Είναι κατάκι και δεν ξέρετε ότι εδώ πέρα η κυριαρχεί μόνο ένα χρώμα και τα μαθαίνει. Εντάξει. Έτσι. Κοίτα λίγο. Τώρα πείτε πει. Ναι. Μια πολυκατοικία μόλις χτίστηκε. Πας να του κάνεις και πλάκα. Άβρε πούστη. 4-2. Άντε ρε ψοφή, μια και τα δύο, χάιντε. Σώπα ρε μαλάκα. Όχι τίποτα. Δεν το πιάγει. Θα μην πάρω διάκο και ακόμα μαθηνακό. Μ' αφήνει. Κοιτάς.
Πού πήγε? Έτσι γιατί μη μάγκας. 8 φιλέ. 8-5. Το βαρκάρεις, Κομπιστάκι μου, μάρτια μου, όμορφα άντρα μου εσύ. Εμένα δεν θα έχεις τόσο να μισάει, θα σου πει μία και να μισάει. Ο αγώνας, όπου γάμος. Όχι! Οχτώ 5. 8-6. Τώρα καταλαβαίνω. Θέλω να δείξω καλά στο τουρνουά. Άρα πού στη Γιώργο, τελικά είσαι μεγάλος αθλητής. Πέθανα. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Το 6 Όχι μαλάκα. Πώς ήρθε αυτή η βασίλα? Σταμάτα τώρα, τραβήξε τέλος. Από τώρα που βρήκαμε μπασκέτα. Αγώνα στο φάουλ. Βάζεις αγώνα. Όταν σου πάρουν το σώμα. Όχι το αγώνα. Ρε μαλάκα εδώ είναι. Πώς μου δεν πέφτει την μπάλα. Κάτι ξέχασες. Όπα, όπα. 16-14 το σκορ. Εδώ ξεκουραζόμαστε.
17-14. Κουρούσε. Για να δούμε πώς θα αντιδράσει ο Πέτρου μετά το 21-21. Oh! Για να δούμε, θα περάσει για πρώτη φορά μπροστά στο σκορ. Και με δύο κιόλας! Μ' αρέσει που το πες! Και με δύο! 21-23, Καπνογιάννης μπροστά. Τα αφήνουμε τα τρίποτα, μπαίνουμε μέσα. 23-22. Τα ξέρουνε κιόλας. Ευτυχώς δεν το τράβηξε. Ευτυχώς. Ευτυχώς δεν το τράβηξε. Αλλά πήγε πάνω το ταμπλό. 23-22 μπροστά ο Καπνογιάννης. 24-22, 21. 25-21. 25-22, σωστά. 25-22. Τίποτα. Έλα, γιατί νυχτώνει και δεν φαίνεται τίποτα. Ah! 26-22. Όσο νυχτώνει που θα μεγαλώσει. Σωστός. «27-22». Σαν να τα παράτησε μου φαίνεται ο Πέτρου. Κουράστηκα. Άρε που στην καρά. Άρε που στην καρά την πέρασε στο τουρνουά. Πάμε. Έλα. 27-24, αντεπίθεση. Γιατί ρε φίλε? Δύο τριποντάκια είναι. Να το, πάμε. Κάτι απέναντι, τελείωσε. Όχι μόνο, πουτάνα μπάλα! Πόσο είναι? Κουκί, για σένα, ρε. Πάμε, κουκί, για σένα, ρε. Μες στα νερά. 27, 24,
Μετά εμείς τώρα το μεταξύ θα πάμε να πιούμε καφέ, έτσι, σκοτεινή. Άντε μωρέ, άντε. 27-26. «28-26». 4 ποντάκια. Ακόμα και νικητής ο Γαβρογιάννης. 3 ρε μαλάκα, τι 4. Άστα 31, σωστά, ναι, έχεις δίκιο. 3. Δηλαδή άμα βάλει ένα τρίποντο πάμε στο ποντάκι. Δεν είναι μπάσκετ, είναι στατικό μπάσκετ. Γάμω τους αγκώνες. Ω! 29. 29, ένα τρίποντο. Ένα τρίποντο. Ω! Θα σε έβαζε στο παιχνίδι πάλι μέσα για να δούμε, θα είναι το νικητήριο. Καριόλα μπάλα. Πουτάνα. Όπα. «29, 26». Πόσο είναι ρε? Ναι, ναι. Όχι, συνεχίζουμε. Άντε ρε, πως τη βάθηκε. 29-26. Βαγγελάκη, έχεις ευκαιρία, πάμε. Παροδία του μπάσκετ, έτσι, και γάμισε. Απλώς θέλει να σε ξεφτυλίσει, εγώ αυτό έχω καταλάβει ρε φίλε. Θέλει να σου βάλει και επεγυρισμένη πλάτη καλάθι. Οπ, οπ. Έξω. Υπάρχει βίντεο, θα το δούμε το βράδυ. Σε λίγο ζητάει. Να σου πω, πέρα για μουτσάρα και αμαντίδι. 30! Ένα μήλο. 30! 30-26! Οχοχο! Οχοχοχοχοχο! Ωπω πω το συχαμένο! Αυτό δεν το πήρα. Τι μαλάκας είσαι. Μετά θέλω και δηλώσεις, Φαίνομαι καθόλου γιατί είμαι και πολύ μαύρος γι' αυτό. Κάτι εδώ το τίποτα πρέπει να πει κανονικά. Τι μαλάκας είσαι. Όχι ρε, πούστη και ξεβράκωτος, θα σε ξεβρακώσει ρε! Σε βράκωμα δεν είναι ρε φίλε να το πούσω μέσα στα 21. Κάτσε να το έχουμε το νικητήριο καλάθι. Σου βρήκα.
ρε μαλάκα. «31-26». Κύριε Πέτρου, μια δήλωση. Έχω να δηλώσω ότι τα γόνατά μου αντέξανε. Τα έχω και δεμένα. Δείστε οι αποδείξεις. Και τα δύο. Και το άλλο. Περίμενα να δείξουμε εδώ στο κοινό. Το θέμα είναι ότι με απογοήτευσε το χέρι μου μετά το 21-21. Και ήταν πίσω ο κύριος μέχρι το 21-21. Και έχανε και με 6 πόντους διαφορά στο λεφτά. Τι να κάνω. Η κούραση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήμασταν προπόνητες. Ευχαριστούμε. Και δηλώσεις του νικητή. Εγώ ευχαριστώ τη μαμά μου, τον παπά μου. Α, ξέχασα να σας πω, ξέχασα να δώσω τα κορδόνια. Τι κατάδινα και ο κύριος Πέτρου έχει την κατάλληλη στάση. Αγκάμισε ρε μαλάκα, δεν Ευτυχώς δεν ήταν ανήλικα παιδιά εδώ πέρα. Να δείτε τον ξεφτύλα και έναν άνθρωπο που έχει παίξει μπάσκετ. Εδώ μόνο κάτω από το καλάθι θα χάνει. Α, και να μην ξεχάσω, έστειλε 3 σουτ πάνω από το ταμπλό. Ένα μαλάκα, ένα. Και εσύ βρε μαλάκα, που δεν κοίταγε το στεφάνι και πήγε στα νερά. Δεν βρήκε ούτε καν ταμπλό, ούτε να περάσει από πάνω.